Ναι ρε εσύ, με περίμενα απ' έξω. Με το που βγήκα τον είδα μπροστά μου. Τι να σου πω, δεν ξέρω πώς βρήκε την αίθουσα που έγραφα. Η ουσία είναι ότι μου το φύλαγε για έκπληξη μέχρι το τελευταίο μάθημα του εξαμήνου. Ναι ρε, μου το είπε καθαρά. Αν συνεχίσω να περνάω τα μαθήματα, σε 3 χρόνια που τελειώνω, χλωμό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, θα μπορώ να διαλέξω όποια χώρα της Ευρώπης θέλω για μεταπτυχιακό. Τι έκανα, τρελάθηκα. Έχω να κοιμηθώ 2 μέρες. Άγχος. Πρέπει να αποφασίσω. Είναι και το θέμα της γλώσσας. Μα καλά ρε εσύ, η Κατρίνα Γερμανία. Μωρέ, κοντά είναι η Γερμανία, εγώ δεν ξέρω γερμανικά. Είναι δυνατόν, μόνο 3 χρόνια. Τα γερμανικά μου φαίνονται πολύ δύσκολα. Μαθαίνω γερμανικά τώρα. Μια δύσκολη γλώσσα βέβαια. Τα γερμανικά δεν μου φάνηκαν δύσκολα. Στην αρχή ίσως. Τα γερμανικά, άμα τα ξέρεις, δεν είναι τόσο δύσκολο. Θάλασσα, das Meer. Το καλοκαίρι δεν ζώμε. Εγώ μιλάω και τα γερμανικά και τα ελληνικά. Εμένα δεν μου φαίνεται καμία από τις δύο δύσκολη. Προσωπικά τα γερμανικά δεν μου φαίνονται και πολύ δύσκολα. Μαμά, έλα λίγο εδώ. Λέω μάμα, komm ein bisschen zu mir. Δεν μου φαίνονται δύσκολα τα γερμανικά. Για μένα είναι πολύ εύκολο. Σε κανένα εξάμηνο περίπου ήδη μπορούσα να συνεννοηθώ. Στην προφορά της είναι λίγο δύσκολη γλώσσα. Στην εκμάθηση γενικώς όχι. Εφόσον καταλάβεις τους κανόνες της, νομίζω ότι μετά είναι όπως όλες τις άλλες γλώσσες. Το, για να το λες ου, πρέπει να βάλεις κάτι τελίτσες από πάνω. Νομίζω ότι είναι μια μετάφραση της αρχαίας ελληνικής. Πολλές φορές με βοήθησε η σύνταξη της αρχαίας ελληνικής, τη σύνταξη της γερμανικής γλώσσας. Αυτές οι 2 γλώσσες μου αρέσουν. Σαν γλώσσα έχει πολύ σκληρούς ήχους. Υπάρχουν συνεχόμενα πολλά σύμφωνα σε πολλές λέξεις. Ay, qué rica cafetiera. Να δει και τα γερμανικά που λέγαμε. Die Dampferzeugung. Dampferzeugung. Δεν βάζω άκρη με αυτό. Μπορώ να πω ότι χαριστεί και εμένα ένα τέτοιο στερεότυπο, γιατί δεν ήξερα καθόλου γερμανικά. Ότι τα γερμανικά δεν ακούγονται καλά, αλλά αυτό δεν το έχω δει. Έχω την εντύπωση ότι είναι θέμα συνήθειας και τα ελληνικά σε αυτιά μη Ελλήνων θα μπορούσαν να ηχήσουν και αυτά επίσης κακόηχα. Κολοκυθό καυτσέδες. Εξαρτάται φυσικά τι λέει κανείς, ποιος το λέει και με τι τρόπο το λέει. Τη γερμανική γλώσσα μερικές φορές τη βρίσκω πάρα πολύ τρυφερή γλώσσα. Για μένα ακούγονται πάρα πολύ ωραία τα γερμανικά. Ο ήχος της γλώσσας μου αρέσει πάρα πολύ. Ας μην ξεχνάμε ότι έχει γραφτεί μια σειρά από ποίηση ή από καταπληκτική λογοτεχνία στα γερμανικά, σε αυτή τη γλώσσα. Είναι μια γλώσσα με την οποία μπορεί να εκφραστεί κανείς πάρα πολύ συγκεκριμένα. Ως μητρική γλώσσα είναι η μεγαλύτερη γλώσσα της Ευρώπης. Μιλιέται από 100 εκατομμύρια ανθρώπους στο κέντρο της Ευρώπης και δεν μπορεί να αγνοηθεί. Επειδή σπούδασα νομικά στην Αθήνα, τα γερμανικά είναι μια από τις πρώτες γλώσσες που χρειάζονται, γιατί όλη η βιβλιογραφία ήταν στα γερμανικά. Τα πανεπιστήμια και οι σπουδές στη Γερμανία είναι πολύ οργανωμένα. Υπάρχει ένα πολύ καλό επίπεδο συνήθως σε όλες τις επιστήμες. Οι φοιτητές έχουν εστίες όπου μπορούν να μείνουν, πληρώνουν λιγότερα για τη διατροφή τους, έχουν μια πλειάδα από βιβλιοθήκες σε όλη την πόλη. Το κόστος ζωής σε σχέση με την Ελλάδα θα πω ότι είναι περίπου στα ίδια επίπεδα. Ένα σύστημα πολύ οργανωμένο που επιτρέπει και στον φοιτητή να αναπτύξει μόνος του τις δυνατότητες που έχει. Ήρθα εδώ να σπουδάσω και άρχισα κατευθείαν να μπω μέσα στο πανεπιστήμιο και στο πνεύμα και της γλώσσας και να συνεννοηθώ, να βρω φίλους και όλα αυτά. Άρα τα γερμανικά που είχα μάθει στην Ελλάδα σίγουρα με βοηθήσαν σε αυτό. Εντάξει, θα προσέχω. Τόσες φορές το έχω πάει ρε μαμά.
Μ' αρέσει που πήρε γερμανικό αυτοκίνητο για να μην μείνει ποτέ. Μύθος και η γερμανική αξιοπιστία. Και νόμιζα ότι οι Γερμανοί είναι άνθρωποι εμπιστοσύνης. Άσε που είναι και ψυχροί. Μου κλέψαν τη μηχανή. Οι Γερμανοί είναι κεφάτι, οι Γερμανοί γιορτάζουν. Ναι, έχουν πολλές γιορτές στη Γερμανία, πολλές αργίες. Και γιορτάζουν μαζικά και εύθυμα. Η γιορτή είναι ένα τμήμα της ζωής τους. Τα 37 χρόνια στη Γερμανία ήταν σαν πάρτι. Χαρακτηριστικό για τους Γερμανούς είναι να οργανώνουν, να φτιάχνουν προγράμματα και να τηρούν αυτό το πρόγραμμα και να απαιτούν αυτό το πράγμα από όλη την ομάδα. Είναι πολύ συνεπείς. Είναι πολύ ειλικρινείς. Πολύ ευθύς άνθρωποι, πολύ ευγενικοί, φιλοσοφούν τα πράγματα. Είναι λίγο πιο φρόνιμοι, δεν είναι έτσι ανοιχτοί σαν εμάς και είναι πολύ καλοί στο σχολείο. Αγαπούν την πολυπολιτισμικότητα που είναι χαρακτηριστικό της εδώ πόλης, του Βερολίνου. Η πλειοψηφία, αν όχι όλοι, αποδέχονται αυτό το γεγονός της συνύπαρξης των πολιτισμών. Δίνουν μεγάλη σημασία στην ποιότητα αυτού που κάνουν. Δεν θα κάνουν κάτι χωρίς να το σκεφτούν. Αλλά έχουν πειθαρχία στη δουλειά τους, στις απόψεις τους. Πειθαρχούν και στον εαυτό τους τον ίδιο. Οι Γερμανοί κάνουν πολλά σπορ, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, τρέχουν. Δεν υπάρχει κανένας που να μην έχει κάποιο χόμπι που να έχει σχέση με αθλητισμό. Οι πιο πολλοί Γερμανοί είναι σε κάποιο σύλλογο δεμένοι. Μα τένις σύλλογος είναι αυτός, μα ποδοσφαιρικός σύλλογος. Πάνε τη φύση, τους αρέσει να βγαίνουν σε πάρκα, να κάνουν πικνίκ. Ενώ φαίνονται απόμακροι, στην ουσία είναι φιλικοί. Δεν θα σου χαμογελάσει ο Γερμανός μόλις σε δει, αλλά αν ένας Γερμανός γίνει φίλος σου, ξέρεις ότι θα είναι φίλος σου για όλη τη ζωή. Οι φιλίες που έχω εδώ δηλαδή με τους Γερμανούς, με τις Γερμανίδες, κρατάνε πάρα πολλά χρόνια. Είναι ένας φιλικότατος λαός. Δεν είναι νότιοι, αλλά δεν πάει να πει ότι είναι από τσιμέντο. Είναι προσεκτικοί, είναι τυπικοί και όταν σου το δώσουν το χέρι σου το δώσουν. Αστυνομία, ιατρική βοήθεια. Άσε, ζήλια έγινα. Πού να ξέρω εγώ ότι η μηχανή είναι πίσω και έχει μείνει από βενζίνη. Α, γι' αυτό. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Φοβάμαι λίγο. Πώς θα είναι η Γερμανία, πώς θα είναι εγώ εκεί. Στην αρχή όταν έρχεται κάποιος στη Γερμανία εντυπωσιάζεται φυσικά με την τάξη που υπάρχει, με την καθαριότητα, τους υπέροχους δρόμους, τα καταπληκτικά πεζοδρόμια, τους ποδηλατόδρομους, το πάρα πολύ πράσινο μέσα στις πόλεις. Έχουν τάξη, έχουν καλή οργάνωση. Υπάρχουν πολύ καλές συγκοινωνίες. Μπορείς να πας όπου θες, όποια ώρα θες. Δεν υπάρχουν καθυστερήσεις. Ναι, είναι πολύ οργανωμένη η καθημερινότητα. Το επίπεδο της έρευνας και της τεχνολογίας είναι αρκετά ψηλό στη Γερμανία.
Υπάρχουν πολλά Ινστιτούτα, το κράτος βοηθάει πολύ. Υπάρχουν ένα σωρό ευκαιρίες να κάνει κανείς έρευνα και τεχνολογία εδώ πέρα. Το κράτος είναι πολύ περισσότερο παρόν. Ακούγεται η φωνή του πολίτη προς τα πάνω. Τα πάντα βασίζονται σε μια συνεχή συζήτηση. Και αυτή η συνεχή συζήτηση είναι η βάση μιας πολύ καλής δημοκρατίας. Χαρακτηριστικό στη Γερμανία είναι επίσης ότι υπάρχει αξιοκρατία. Και υπάρχει μια συνέπεια σε πράγματα που οι Γερμανοί κάνουν. Υπάρχουν παιδικοί σταθμοί περισσότεροι, ίσως υπάρχουν πολλές εκδηλώσεις που αφορούν τον άνθρωπο. Έχει κανείς τη δυνατότητα να παρακολουθήσει από φιλαρμονική μέχρι ότι μπορεί να φανταστεί ό,τι θελήσει η ψυχή του. Σε όλους τους τομείς νομίζω, και στη μουσική και στο θέατρο και στις εικαστικές τέχνες. Έχουν πολύ αναπτυγμένη οικολογική συνείδηση οι Γερμανοί και αυτό ξεκινάει από τα σχολεία, από τα νηπιαγωγεία θα έλεγα. Ακόμα και τα παιχνίδια των παιδιών εδώ στη Γερμανία είναι όλα από ξύλο. Δεν υπάρχουν μπαταρίες, δεν υπάρχουν πλαστικά παιχνίδια. Υπάρχουν διάφοροι κάδοι απορριμμάτων και αυτό γίνεται γιατί ακολουθούν κάποιους κανόνες ανακύκλωσης. Αλλά δεν είναι κανόνες που τους επιβάλλονται, το κάνουν οι ίδιοι. Οι άνθρωποι προσέχουν το περιβάλλον που ζουν. Υπάρχουν ανάλογες υποδομές για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Τα λεωφορεία, για παράδειγμα, έχουν μπάρες, οι οποίες πατάει κανείς στον κουμπί και κατεβαίνει μια μπάρα. Δηλαδή, είναι μια κοινωνία η οποία έχει οργανώσει αυτόν τον τρόπο ζωής για αυτά τα άτομα, έτσι ώστε να κάνει τη ζωή τους όσο πιο εύκολη γίνεται. Η μαντάμ που πάει? Για πού είσαστε? Αλλά... Κι όλα για σένα αγάπη μου εγώ να τα γκρεμίσω. Θα γίνω σαν να γίναμε πολύ εδώ μέσα. Πού να μου χάθεις ρε εσύ, κοίτα ρε τι κάνει ο άνθρωπος ρε. Και καλά εγώ, να πάω. Αλλά αυτοί τι γνώμη θα έχουν για την Ελλάδα? Πώς να μας βλέπουν οι Γερμανοί άραγε? Η γνώμη τους για την Ελλάδα νομίζω ότι ποικίλει των Γερμανών. Εξαρτάται με ποιον μιλάει κανείς. Αλλά δεν έχω συναντήσει πολλούς Γερμανούς οι οποίοι να αντιπαθούν την Ελλάδα. Μπορεί να συναντήσει κανείς δηλαδή ουδέτερη στάση ή πάρα πολύ θετική. Αρνητική στάση δεν έχω δει. Η Ελλάδα για τους Γερμανούς έχει να κάνει με την αρχαία Ελλάδα, έχει να κάνει με τα νησιά, τις διακοπές. Γνωρίζουν και τον νέο ελληνικό πολιτισμό, μέσα από τη μουσική, μέσα από τη λογοτεχνία κυρίως. Θα μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι ακούω ανθρώπους να προφέρουν το πρόλογο της Οδύσσειας, για παράδειγμα, αποσπάσματα από Αριστοτέλη. Και οι Έλληνες τους αρέσουν, τους αρέσει αυτό που λένε η σποντανιτή των Ελλήνων. Οι σχέσεις της Γερμανίας με την Ελλάδα θα έλεγα ότι είναι από τις καλύτερες που υπάρχουν στην Ευρώπη. Η ελληνική πολιτική και η γερμανική πολιτική είναι σε μια φανταστική σχέση. Νομίζω ότι και οι οικονομικές σχέσεις ανάμεσα στις δύο χώρες είναι πολύ καλά αναπτυγμένες.